Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε μία πολύ νόστιμη, σχετικά εύκολη σοκολατόπιτα. Λοιπόν, τη σοκολατόπιτα που φτιάχνω εγώ τη χωρίζω σε 3 κομμάτια. Στα υλικά για το σιρόπι, στα υλικά για τη ζύμη και στα υλικά για τον γκανάζ που βάζουμε από πάνω. Για το σιρόπι μας τώρα θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια βούτυρο, μία κούπα του τσαγιού βραστό νερό, 3 τέταρτα του τσαγιού κακάο άγλικο, μία μισή κούπα ζάχαρη, μία βανίλια, ένα σφινοπότηρο κονιάκ ή μπράντι ή ό,τι άλλο έχετε. Για την ζύμη θα χρειαστούμε 5 αυγά, μία κουταλιά της σούπας γεμάτη baking powder, μία πρέζα αλάτι, μία μισή κούπα αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, τύπου φαρίνα δηλαδή. Θέλουμε και για την γκανάσα από πάνω 250 γραμμάρια σοκολάτα. Αν βάλετε γάλακτος θα γίνει πιο γλυκιά, αν βάλετε κουβερτούρα θα γίνει λίγο πιο πικρή. Και 200 ml κρέμα γάλακτος. Πάμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Θα πάρουμε ένα κατσαρολάκι και θα βάλουμε μέσα το βούτυρο. Αυτό που κάνω τώρα είναι να φτιάξω, να παρασκευάσω το σιρόπι της. Το νερό μας που είναι βραστό. Το κακάο. Και τη ζάχαρη. Αυτό το μείγμα θα το βάλω σε μέτρια φωτιά, θα το ανακατεύω για να λιώσει η ζάχαρη. Δεν θέλω να βράσει, θέλω απλά να λιώσει η ζάχαρη. Και αφού ζεστάθηκε το σιρόπι μας και έλειωσε η ζάχαρη, το βλέπετε, τώρα σε αυτή τη φάση που είναι έτσι ωραίο και νερουλό θα του βάλουμε μέσα τη βανίλια σε σκόνη και το κονιάκ ή το μπράντι, ό,τι έχουμε. Από αυτό εδώ το μείγμα θα κρατήσουμε μία κούπα για μετά, θα το ξεχωρίσουμε δηλαδή. Δεν χρειάζεται παραπάνω, μία κούπα είναι αρκετή. Το αφήνουμε στην άκρη. Η συνέχεια μας είναι, παίρνουμε ένα μπολ, το αναδευτήρι μας και βάζουμε μέσα τα αυγά, τα χτυπάμε. Καθώς τα χτυπάμε να διαλυθούν, βάζουμε μέσα το αλεύρι, το baking και το αλάτι. Και σε αυτό το μείγμα, εδώ, ενσωματώνουμε σιγά σιγά το σιρόπι σοκολάτας που έφτιαξα. Το ρίχνω δηλαδή σιγά σιγά και αυτό μέσα. Το ανακατεύουμε καλά και αφού βγάλουμε ένα ωραίο σοκολατένιο λίο μείγμα, θα πάρουμε ένα ταψάκι ή πυρέξ, ένα οβάλ και θα το χύσουμε αυτό μέσα στο πυρέξ μας. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας στους 180 πάνω κάτω και θα το βάλουμε να ψηθεί για 20 λεπτά. Και αφού βγήκε η σοκολατόπιτά μας από το φούρνο,
Τώρα θα την κόψουμε. Την έχουμε αφήσει και έχει κρυώσει και λίγο, δεν είναι καυτή. Έτσι πρέπει να είναι. Θα την περιχύσουμε αφού την κόψουμε με το υπόλοιπο σιρόπι που είχαμε κρατήσει. Θα τη βάλουμε στο ψυγείο και όσο το γλυκό μας το έχουμε βάλει στο ψυγείο για να παγώσει και να κρυώσει, θα πάρουμε την κρέμα γάλακτος, θα τη βάλουμε σε ένα κατσαρολάκι και θα τη ζεστάνουμε. Και μέχρι να ζεσταθεί η κρέμα γάλακτος, θα κόψουμε σε μικρά κομμάτια τη σοκολάτα μας για να τη βοηθήσουμε να λιώσει πιο εύκολα. Και αφού ζεστάναμε και την κρέμα γάλακτος, έχουμε και την κουβερτούρα μας εδώ, το περιχύνουμε μέσα και το ανακατεύουμε καλά μέχρι ότου λιώσει η κουβερτούρα. Για να φτιάξουμε την γκανάς. Βλέπετε, ανακατεύτηκε καλά, ανακατεύουμε καλά. Όπως το γλυκό μας τώρα είναι στο ψυγείο, η σοκολατόπιτα είναι στο ψυγείο και παγώνει, θα την αφήσουμε και αυτή λίγο στην άκρη, να κρυώσει εντελώς. Η γκανάς είναι έτοιμη, έχει λιώσει τελείως η κουβερτούρα μας. Το γλυκό μας είναι παγωμένο και όπως είναι και αυτή κρύα πια, το περιχύνουμε από πάνω. Το αφήνουμε να δέσει όλο μαζί και να παγώσει. Και περίπου μετά από 2 ώρες μπορούμε και να το κόψουμε. Αυτό είναι η σοκολατόπιτά μας. Και αν τη φτιάξετε, σας εύχομαι καλή επιτυχία.